Ωρε γλυκό χαράζει ο αυγερίνος κι οι όμορφες κοιμούνται. Ωχ, θέλω κι εγώ, θέλω κι εγώ να τραγουδώ. Θέλω κι εγώ να τραγουδώ για ένα γλυκό κοιμούνται. Ωχ, ξύπνα γλυκιά μου, ξύπνα γλυκιά αγάπη μου, ξύπνα γλυκιά αγάπη μου και έλα στην αγκαλιά μου. Ωραία να σε φιλήσω, να σε φιλήσω μια φορά, να σε φιλήσω μια φορά κι ας πέσω να πεθάνω. Άλλο ένα οδηπορικό μας βρίσκει στην Κανδύλα Ξηρομέρου και εδώ έχουμε τη χαρά να συναντήσουμε τον κύριο Σάκη Χαντζαρά, από τον οποίο θα ακούσουμε τη δική του ιστορία ζωής. Καλώς ήρθατε στο φιλόξενο χωριό μας. Η Κανδύλα ανέκαθε ήταν φιλόξενη και όλους τους ξένους τους καλωσορίζει, τους φιλοξενεί, τους κερνάει, τους βάζει και κοιμούνται και στα σπίτια όταν τύχει. Είμαστε καλός κόσμος. Άλλωστε από εδώ έχουν βγει οι μεγαλύτεροι καλλιτέχνες. Ο Τάκης ο Καρναβάς, ο Ζώτος ο Χρήστος, η Μακριοργέη, η Κέτη η Ράμο, ο Γιώργος ο Λιγκόνης, ο Υποφαινόμενος. Είναι ένα χωριό μάλαμα. Εδώ γεννηθήκατε και εδώ γεννήθηκα, ναι. Πολύτεκνη οικογένεια. 3 παιδιά έχει ο πατέρας μου, 3 παιδιά. Σχολείο πήγατε εδώ? Πήγα εδώ σχολείο, πήγα γυμνάσιο στο Μύτικα. Πώς ήταν τα παλιά τα χρόνια η ζωή σου? Τα παλιά τα χρόνια ήταν μαύρα και άραχνα. Υπήρχε φτώχεια. Εγώ με πόνο σας το λέω έφυγα 15 χρονών με διαβατήριο και πήγα στα καράβια. Δεν ήξερα που πήγαινα. Τότε πληρωνόντανε σε λίρες Αγγλίας, όχι σε δραχμές. Ήτανε καταραμένα χρόνια να μην ξανάρθουν ποτέ για κανέναν στην Ελλάδα. Λοιπόν, υποφέραμε, είχαμε φτώχεια με το τσβάλ. Λοιπόν, μετά το 80 ξεκίνησε και αναπορθοδότηση και έφαγε ο κόσμος ψωμάκι ήδη 9 μέρα. Πώς ήταν η καθημερινή ζωή των ανθρώπων εκείνη την εποχή? Εκείνη την εποχή η καθημερινή ζωή των ανθρώπων ήταν να πάρουν ένα σακούλ, να το βάλουν στην πλάτη και να πάνε στα πρόβατα. Και οι πιο πολλοί πήραν τα μάτια τις έφγανε, γιατί έχει πολύ ξένο κόσμο στην Αμερική, στη Νέα Ζηλανδία, στην Αυστραλία, στα καράβια. Δεν είχε ο κόσμος τι να κάνει εδώ πέρα, να πούμε. Τίποτε. Δεν είχαν γίνει ήλιες πριν 50 χρόνια. Πόσους κατοίκους είχε τότε το χωριό? Τότε το χωριό ήταν κεφαλοχώρο το χωριό. Είχε 1.600-1.700 άτομα μόνιμα. Τώρα βέβαια έχει λιγοστέψει, γιατί έχουν πεθάνει ο κόσμος πάρα πολύ. Οι νέοι μας δεν παντρεύονται, να ξανακάνουν πάλι η οικογένεια, να κάνουν παιδιά. Το σχολείο παλιά στην Κανδύλα είχε 400 παιδιά. Ήβλεπες με κοντά παντελονάκια που ήταν και έλεγες μα τι είναι αυτός, 30 χρονών. Δεν ξέρω, ο κόσμος ήταν πιο ζωηρός, πιο δυνατός. Πώς να σας το πω. Ήταν άλλα τα χρόνια τότε και άλλα σήμερα. Και δεν τον ένοιαζε τον κόσμο με ένα κομμάτι ψωμί έτρωε. Τι δραστηριότητες κάνανε τότε, τι παιχνίδια παίζαν τα παιδάκια? Τότε παίζαμε την αντάνα, παίζαμε το κρυφτό, τέτοια πράγματα. Και από τραγούδια τι τραγούδια ακούγατε? Τραγούδια, δημοτικά τραγούδια ακούγαμε εδώ στα χωριά.
δεν ήξεραμε λαϊκά. Πολλά δημοτικά. Ακούγαμε τον Καρναβά, ακούγαμε τον Κάβουρα, ακούγαμε τη Φιλιό Περγάκη, τον Παπασιδέρ, του Χαλκιά, τις Χαλκιάδες. Είσαι περήφανος που είσαι από το χωριό του Τάκη Καρναβά? Είμαι περήφανος, συγκινούμε, όχι περήφανος. Ο Τάκης ήταν ένα διαμάντι. Διαμάντι, δεν ξαναπερνάει τέτοιος καλλιτέχνης από την Ελλάδα, να πούμε. Εγώ τον έζησα του Καρναβά, γιατί εγώ έχω σχέση με τα κλαρίνα, γιατί τραγουδάω κιόλας. Με τον Γιάννη τον Βασιλόπουλο ήμουν γνωστός, με τον Βαγγελάκη τον Κοκόνι, με τον Βασίλη Σούκα, με τον Βαγγέλη Σούκα, με τον Τάκη τον Καρναβά, με τη Φιλιό την Περγάκη, με την Τασία Βέρα, με τον Κώστα τον Αριστόπουλο, με τον Πλαστήρα, όλους τους ξέρω εγώ. Λοιπόν, αλλά εκεί που ήταν ο Τάκης απάνω στο Πατάρ, ούτε πρόκειται να ξαναπεράσει, ούτε πρόκειται να ξανασυμβεί αυτό το πράγμα. Αυτό ήταν ένα φαινόμενο. Ήταν ένα φαινόμενο, ήταν θεός ο άνθρωπος απάνω στο Πατάρ. Ο Τάκης έμπαινε στις 10 η ώρα, γιατί τα όργανα τότε ξεκινάγανε νωρίς, δεν ξεκινάγανε τις 1 η ώρα και τις 2 η ώρα. Στις 2 η ώρα ο κόσμος πάει για ύπνο, δεν πάει να χορέψει. Ξεκινάγανε τις 10 η ώρα και βάργανε μέχρι τις 9 η ώρα το πρωί. Ο Τάκης στις 10 η ώρα ανέβαινε πάνω και τις 9 κατέβαινε. Δεν κατέβαινε καθόλου από το πάλκο κάτω. Και χελάιδαγε και το πρωί τραγούδαγε ακόμα καλύτερα. Εσάς το τραγούδι πότε μπήκε στη ζωή σας? Από 11 χρονών. Πείτε μου λίγο. Από 11 χρονών παιδάκι. Γιατί τραγουδούσε ο πατέρας μου πάρα πολύ ωραία. Είχε πάρα πολύ γλυκιά φωνή ο πατέρας μου. Ποιο ήταν το αγαπημένο τραγούδι του πατέρα σας? Ο πατέρας μου ήταν ένα παλιακό τραγούδι, πολύ παλιακό τραγούδι. Σαν νύχτωσε και βράδιασε. Μπερμπελωμάτα με να καρτηρώ στους δρόμους, δεν το θυμάμαι να σου το πω αυτή τη στιγμή. Ένα πολύ παλιακό τραγούδι. Δεν του ξέρει κανένας από αυτούς. Δεν του ξέρω εγώ δηλαδή, ξέρω 700 τραγούδια. Από αυτούς τους νέους που τραγουδάνε τώρα δεν του ξέρει κανένας αυτό. Τι τραγούδι θα αφιερώνετε στον πατέρα σας? 40 παλικάρια και ένας γέροντας. Το οποίο του είχε παίξει ο Καρναβάς και το χόρεψε. Και όταν το χόρεψε, είχε χαζέψει όλο ο κόσμο μέσα στο καφενείο και το έλεγανε Μπάρμπα, πέσε μας πώς το λένε αυτό το τραγούδι. 40 παλικάρια παιδιά μου από τη λιβαδιά, καλά κι αρματωμένα παιδιά μου, ωρε πάνε για κλέψα, καλά κι αρματωμένα παιδιά μου, ωρε πάνε για κλέψα. Στο δρόμο που πήγαιναν παιδιά μου, γέροντα παντούν, γεια σου, χαρά σου, γερολεβέντη, ωρε καλώς τα παιδιά, που πάτε παλικάρια παιδιά μου, ωρε πάμε για κλέψα. Δεν μπορώ παιδιά μου, ωρε κι εγώ να έρθω, πάρτε το γιο μου, τον πιο μικρό μου, που έχει ποδάρια λαγουφτέρα. Η μητέρα σας τραγούδαγε? Η μητέρα μου τραγουδούσε και καταγότανε από το Αρχοντοχώρι το Λοακαρνανίας. Είναι πιο πάνω 10 χιλιόμετρα το Αρχοντοχώρι. Είναι βόρεια. Τι τραγούδια κυρίως τραγουδούσε? Σε τούτη την τάβλα που είμαστε. Σε τούτη την τάβλα που είμαστε, ωρε σε τούτο το τραπέζι, τον αγγέλο φιλεύαμε, τον αγγέλο φιλεύαμε
το Χριστό κερνάμε να μας χαρεί. Αϊ χάι να μας χαρίσει τα κλείδια. Τραγουδούσαν οι γυναίκες. Τραγουδούσαν οι γυναίκες στους γάμους και ήταν 10 άτομα από εδώ, 10 από εκεί, αναλόγως στο συγγένειο. Άμα ήταν και μεγάλο, ήταν μεγάλο γκρουπ από εδώ, μεγάλο από εκεί και συναγωνιζόντανε. Το έπαιρνανε οι πρώτοι και μετά το έπαιρνανε οι άλλοι. Τραγουδούσανε όλοι μαζί και τότε το συγγένειο πήγαινε όλο. Στέλνανε καλέσματα και πηγαίνανε με κανίσια, με κλούρια, με ραβανές γλυκά, ωραία παραδοσιακά, με κουραμπιέδες, με τους σφαχτότς, τα πάντα. Μετά κάνανε τραπέζι με την Παρασκευή, του Σαββάτου, την Κυριακή, 3-4 τραπέζια. Έσκαγες από το κρέας να ανατρώσεις και μαγειρεμένα με τα καζάνια και ψτά, ό,τι ήθελες να πούμε. Πάνε αυτά. Το τραγούδι μπήκε στη ζωή σας από 15 χρόνια. Από 11-15 εκεί. Και τι εξέλιξη είχε? Εγώ δεν ήθελα να ασχοληθώ με το τραγούδι γιατί εγώ στην Κανδύλα είχα ξυλουργείο 28 χρόνια επαγγελματίας. Μου λέγανε να πάω πολύ να μπω στο πατάρι, αλλά εγώ είχα τη δουλειά, είχα ξυλουργείο. Το ξυλουργείο που δούλευες, τραγουδούσες κιόλας? Όλη την ημέρα τραγούδαγα. Όλη την ημέρα τραγούδαγα. Και ερχόταν απ' έξω και μ' ακούγανε και δεν φωνάζανε γιατί τα έλεγα τόσο ωραία. Μοιρακλώνονταν και μου έλεγαν ωραία και αρατάτε κάθεται και πελεκά στα ξύλα μου έλεγανε και δεν πάει στο πατάρα. Τραγουδάνε πολύ εδώ στο χωριό? Ναι, τραγουδάνε, το έχει το χωριό μας, φαίνεται είναι το νερό, πάρα πολύ. Και εκτός από μένα υπάρχουν ταλέντα που άμα ανεβούν απάνω στο πατάρ, αυτοί που το παίζουν φίρμες θα λακάνε. Θα λακάνε. Ήταν φορές όμως που ζηλέψατε και θέλετε να τραγουδήσετε? Ήθελα να τραγουδήσω στο πατάρα, μου έλεγε ο Γιάννης Βασιλόπουλος μία φορά στην Κανδύλα να ανεβώ απάνω και του είπα άμα ανεβώ εγώ απάνω του λέω θα με πάρεις κοντά λέω. Και δεν θέλω να διαλύσω λέω το σπίτι μου και την οικογένειά μου. Ποιο είναι το αγαπημένο στο τραγούδι? Είναι του Τάκη του Καρναβά πολλά, αλλά το πιο αγαπημένο είναι Ξυπολίτως περπάτησα. Ξυπολίτως περπάτησα στα παιδικά μου χρόνια γιατί γεννήθηκα φτωχός και μες στην αφρόγωνια κανένας δεν βρέθηκε για να με προστατέψει τον πόνο του μικρού παιδιού για να τον γιατρέψει. Τώρα δοξάζω το Θεό που με έχει αξιώσει ότι ποθούσα στη ζωή όλα μου τα έχει
μου τα έχει δώσει. Κύριε Σάκη, ποια είναι η σχέση σας με τον Τάκη Καρναβά? Με τον Τάκη τον Καρναβά η σχέση μου είναι κάτι το απίστευτο. Δηλαδή τον Τάκη εγώ τον θεωρώ πατέρα μου, τον θεωρώ αδερφό μου, τον θεωρώ οικογένειά μου. Δεν μπορώ να σου περιγράψω πώς τον θεωρώ τον Τάκη. Για να σου πω για τον Τάκη πρέπει να περάσουν 10 μέρες. Ο Τάκης ήταν ένας χρυσός άνθρωπος. Ένας άνθρωπος απίστευτα καλός. Γεννήθηκε μέσα στη φτώχεια όπως και εγώ να πούμε. Από μικρό παιδάκι ασχολήθηκε, έζησε τη φτώχεια να πούμε. Όταν έμπαινα εγώ στο χορό ο Καρναβάς και ήταν ο κόσμος, εκεί πέρα χάζευε όλος ο κόσμος. Μία χρονιά στο μοναστηράκι ήταν 2.500 κόσμος. Και όταν μπήκα μπροστά στο χορό, σκόθια πάνω και πιάστηκε από ένα καδρόνι και μου είπε και τα πουλιά στις ρευματιές του λένε τα καημένα χωρίς να του πω τίποτε. Όλος ο κόσμος χάζεψε και χειροκροτήσαν όχι εμένα τον Καρναβά. Και μου λέγανε όλοι, χαλάλης, καλά κάνεις και τον ελατρεύεις. Ήτανε Θεός ο Τάκης, για μένα ναι. Τι σημαίνει για το χωριό που ένας τόσο μεγάλος τραγουδιστής κατάγεται από εδώ? Είναι μεγάλη τιμή και υπερηφάνεια για την Κανδύλα που εδώ μεγάλωσε και έζησε ο Τάκης ο Καρναβάς. Αιωνία του η μνήμη, βαμπάκι το χώμα που τον σκεπάζει. Εμείς θα τον θυμόμαστε όσο θα ζούμε. Πώς νομίζετε ότι επηρέασε την μουσική παράδοση η φωνή και το έργο του Τάκη Καρναβά? Ναι, ο Τάκης ο Καρναβάς, όπως για να μην μονολογούμε, γιατί ήταν και άλλοι μεγάλοι καλλιτέχνες, ο Παπασεδέρης, ο Κιτσάκης, η Φιλιό η Περγάκη, όταν αυτοί τραγουδούσαν τα πανηγύρια δεν είχαν καμία σχέση με τα σημερινά. Έβγαινες με την οικογένειά σου έξω, με την κόρη σου, την έπαιρνες, την έβαζες στο χορό, την κρατούσες και την καμάρωνες που χόρευε. Βέβαια πλήρωνες. Τσάμπα δεν λαλάει ούτε ο τσίτζικας, θέλει ζέστα για να αλλαγείς. Πλήρωνες βέβαια, ό,τι είχες. Δεν ήταν υποχρεωτικό να ρίξεις ό,τι ήθελε ο καθένας. Εγώ έχω ρίξει Καρναβά μέχρι ένα 50, δεν είχα άλλο, πάρ' το και αυτό το είπα. Καμία σχέση με τα σημερινά. Ξεκινάγανε τα πανηγύρια 10 η ώρα και τελειώνανε το πρωί. Με σειρά χορού. Όμορφα, αγαπημένα και ωραία. Τώρα πήγαινε στις 1 και στις 2 η ώρα και καρτιργείς πότε θα κατεβεί το Άγιο Πνεύμα να σπεί τραγούδια. Τι να σπεί τις 9.30 και τις 2 η ώρα. Και να βγουν 1.000 άτομα γύρω-γύρω να ζαλίσουν του. Δεν είναι παγύρια αυτά σήμερα. Καμία σχέση. Εγώ δεν πάω να μου δώσεις 500 ευρώ να πει σε μένα τράβα πέρα εκεί να κάτσεις. Δεν πάω. Τι να πάω να ακούσω. Ας τραγουδάνε όλοι με playback. Και τότε ο τραγουδιστής ίδρωνε για να πει το τραγούδι. Και ειδικά στο Ξηρόμερο, ο Ζάχος το έλεγαν να έρθουν στο Ξηρόμερο. Εγώ λέει να πάω στο Ξηρόμερο. Εκεί που χορεύουν τα άραγα, εκεί λέει ο Καρναβάς λέει. Μόνο ο Καρναβάς λέει τους βγαίνει πέρα εκεί. Θυμάστε κάποια ιδιαίτερη στιγμή ή γεγονός που να συνδέεται με την ιστορία του Τάκη Καρναβά? Ναι. Μια φορά σε ένα πανηγύρι στην Αμφιλοχία ήτανε γεμάτο. Και ήταν ένας κύριος εδώ από την Καρδίλα που είχε ένα γάιδαρο και δεν είχε λεφτά να μπει στο χορό. Ήτανε τόσο πολύ μοιρακλής όμως που ήθελε να μπει στο χορό. Ήτανε με τον Βαγγέλη Σούκα. Σκονότανε τρίχα σαν ματζάκικες. Και πούλησε το γάιδαρο ένα 50 και πήγε και το δοκιτάκι, το είπε πάρ' το μωρέ, λέει, να πούμε να χορέψω και να μ' αναστήσεις, λέει, και μπήκε στο χορό και πούλησε το γάιδαρο. Τόσο πολύ τον λάτρευανε το Τάκη. Θα πω ένα τραγούδι του Καρναβάκη και για τους ξενιτεμένους μας να τα ακούσουνε. Γιατί αυτό το τραγούδι όταν το πρωτόβγαλε γινόταν σεισμός σε όλη την Ελλάδα. Ακούστε το. Φίλοι γιατί σκόρπισατε, ποια ήταν η αιτία, εσείς που με γαλώσατε στα ίδια τα θρανία. Η φτώχεια σας ξεγύτεψε στην ξενιτεία
να πάτε κι απ' την Ελλάδα αμακρία που τόσο αγαπάτε. Μα όπου κι αν βρισκόσαστε να κάντε το σταυρό σας για να σας φέρει ο Θεός στο χώμα το δικό σας. Οι ξενιτεμένοι πώς αντιμετώπιζαν τον Τάκη Καρναβά? Οι ξενιτεμένοι τον Τάκη τον ελάτρευανε. Ένας συγκεκριμένα, όταν ήταν στην κάτω καντήλα στην Παναγία με τον Γιάννη τον Βασιλόπουλο και ήρθε και του είπε, θα μου πεις Μπερμπίλη πού τα πρόβατα, γιατί ήταν από οικογένεια με πρόβατα. Και τον αγκάλιασε και έκλαιγε, πάνε το δάκρυ κορόμπλο. Αλλά και ο Τάιτς όμως σε πέθαινε με την ερμηνεία πτώδνε. Ο Γιάννης, ο Βασιλόπουλος, Θεός, θεοί και οι δύο. Υπήρχαν εκδηλώσεις λατρείας για τον Τάκη Καρναβά? Ναι, τον Τάκη τον Καρναβά τον λάτρευανε. Αφού να φανταστείτε ότι μέχρι και σήμερα υπάρχουν καρναβόβοι θανατικοί. Και δεν λέμε 100 και 200, χιλιάδες κόσμος. Καρναβόβοι, άμα τις πεις για τον Καρναβά κουβέντα, σε έσφαξανε. Και ένας συγκεκριμένα στην Παναγούλα, ήτανε με τον Βαγγέλη Σούκα, τον είχαν φέρει τον Καρναβά. Ο Καρναβάς πήγε σε ένα πανηγύρι στην Αμφιλοχία. Και λέει ο Κιαρατά δεν με γέλασε και δεν πήγε και δεν ήρθε. Θα πάρω, λέει, του Κουμπούρ να πάω να τον σκοτώσω. Και παίρνει ένα τρακτέρ και του Κουμπούρ και πάει στην Αμφιλοχία. Μόλις τον είδε ο Καρναβάς, το πιάσε του Σιλίμπη, τάρεγε. Κατευθείαν πήγε στο χορό, λέει, με συγχωρείτε, λέει, μπορώ να πω, μπορείτε. Μπήκε στο χορό, το έκαμε ένα τέτοιο να πούμε και μπαίνει μπροστά. Μόλις μπήκε μπροστά και πιάνει το αυτό όσα λεπτά έχει με τζεπ, τα πέταξε όλα. Και στο τέλος τι λέει? Δεν φτάνει μη γελάσεις, λέει, μη φέρεις και στην Αμφιλοχία, πήρες και όλα τα λεπτά. Και τον αγκάλιασε και τον εφήλιγε. Ο Καρναβάς ήταν Θεός, σου λέω να πω. Όχι επειδή το λέω εγώ και επειδή είναι από το χωριό μας. Ήτανε. Άμα πας και πεις για τον Καρναβά, πεις αυτό θα σε σκοτώσουν. Τον ελάτρευαν και τον ελατρεύαμε τον Καρναβά. Γιατί ήταν ένας από τους καλύτερους καλλιτέχνες που πέρασαν από την Ελλάδα. Εσύ, κύριε Σάκη, πόσα τραγούδια ξέρεις? Εγώ ξέρω γύρω στα 250. Δημοτικά? Ναι. Εμένα καταρχήν μ' αρέσει Καρναβάς, Κιτσάης, Παπασιδέρς, Τασία Βέρα, Φιλιό Περγάκη, Τσαχάλο, Κοτρότσο, Σοφία Κολλητήρια. Αυτά είναι τα πρότυπά μου και απάνω σε αυτούς πατάω και τραγουδάω. Τους άλλους και το Γιαννάκη τον Κωνσταντίνο, μην τον ξεχάσω. Τσαρνούς δεν θέλω να τσακούω καθόλου. Ποια είναι η γνώμη σας για την εξέλιξη του δημοτικού τραγουδιού σήμερα? Η εξέλιξη δυστυχώς, και είναι θλιβερό αυτό, δεν πάει καλά. Γιατί δεν έχει καμία σχέση με την παράδοσή μας και τα έθιμά μας που γινόταν στα χωριά μας. Σήμερα δυστυχώς, με πολύ λύπη το λέω, είναι εμπορεύσιμο όλο, τα πάντα. Δεν υπάρχει πανηγύρι σήμερα. Βέβαια η νεολαία μας που πάντα πρωτοστατεί, γιατί χωρίς την νεολαία είναι μεδέν όλα, ξαναγυρνάει σιγά σιγά στην παράδοσή μας. Και αυτό είναι θετικό, γιατί πολλοί νέοι, εμένα ναι, που τραγουδάω, μ' αγκαλιάζουν και μου λένε μπράβο, συνέχισε, τραγούδα, πες τα παλιά. Τους αρέσει και τους νέους, αλλά οι νέοι τραγουδιστές δεν τα λένε τα παλιά, δεν ξέρω γιατί. Το τραγούδι παλιά διαρκούσε όσο αντιστοιχούσε το κάθε τραγούδι. Δηλαδή, ο τραγουδιστής και ο κλαρινίστας το πιάνανε από την αρχή μέχρι το τέλος. Δεν το κόβανε ούτε σε πληρώνε ένα άλλο τραγούδι. Από την αρχή μέχρι το τέλος. Και μόλις σταματούσε, παρήγγειλε στο δεύτερο τραγούδι. Και ξεκινούσε το δεύτερο τραγούδι. Δεν είναι όπως σήμερα που το ένα πίσω πάει πίσω από το άλλο. Καμία σχέση. Και αυτό είναι η διαφορά. Ότι εγώ που μ' αρέσει να χορέψω Παναθεμά σας βάσανα, που είναι ένα ωραίο τραγούδι δημοτικό και παραδοσιακό, θέλω να το χορέψω μέχρι τέλος και να βαρού και το ποδάρ. Δεν θα πεις εσύ μετά να πούμε, θα μου τον πατάς. Εγώ είμαι 64 ετών, είχα κάποιο πρόβλημα σοβαρό με την υγεία μου και σταμάτησα.
Θα σας πω τώρα ένα τελευταίο τραγούδι, το οποίο το λατρεύει όλη η Ελλάδα. Πόσο γλυκιά είναι η ζωή, μα πόση πικρά έχει, γεννιέται ο άνθρωπος θαρής, όλα να τα αντέχει. Κάθε χαρά που έρχεται ξεχνάει και ένα πόνο, γελάει μες στη συμφόρα, μα έχει πάλι πόνο. Πόσο γλυκιά είναι η ζωή, μα πόση πικρά έχει, γεννιέται ο άνθρωπος θαρής, όλα να τα αντέχει. Πόσο γλυκιά είναι η ζωή και απέραντος ο κόσμος, γεννιέται ο άνθρωπος θαρής για να πεθαίνει μόνο. Θέλω να σας ευχαριστήσω που τιμήσατε το χωριό μας, το όμορφο. Σας ευχαριστούμε μέσα από τα βάθη της καρδιάς μας και είστε ευπρόσδεκτοι όχι για εκπομπές, αλλά και να καθίσουμε και να φάμε και να πιούμε και να διασκεδάσουμε. Και εμείς σας ευχαριστούμε θερμά για τη φιλοξενία και υποδοχή που είχαμε σήμερα εδώ στην Καντήλα Ξηρομέρου. Ευχαριστούμε θερμά και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεό μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας.